ανθρώπων που την κυνηγούσαν και την είχαν διώξει μακριά και από εξαιτίας τους υπήρχαν όλα τα άσχημα πράγματα πάνω στη γη. Και το παιδί μεγάλωνε και δεν σταματούσε να το ψάχνει. Έγινε πια άντρας. Έμαθε γράμματα, σπούδασε, εργάστηκε. Με την αλήθεια δεν τη συνάντησε. Κάποτε πήρε τη μεγάλη απόφαση να τα εγκαταλείψει όλα και να αφιερώσει όλη του τη ζωή, αν χρειαζόταν, για να την ανακαλύψει. Να πάει κάπου σε μέρη άγνωστα, να σκεφτεί μόνος του πώς μπορεί να βρει την αλήθεια, να την δει καθαρά. Να δει τα χαρακτηριστικά της, τη μορφή της. Είχε καταλάβει πως όλες οι αδικίες σε όλα τα γνωστά μέρη όπου υπήρχαν είχαν γίνει γιατί οι άνθρωποι είχαν διώξει την αλήθεια από κοντά τους και την είχαν εξορίσει κάπου μακριά, γιατί δεν την άντεχαν. Ήθελε να είναι μαζί τους για να τους βοηθάσει στις δύσκολες στιγμές τους, μα την είχαν δηλώσει ότι δεν την είχαν ανάγκη και την κοιτούσαν με εχθρότητα, γιατί τους χάλαγε τα πονηρά τους σχέδια. Κινδύνευσε ακόμα και η ζωή της πολλές φορές. Έτσι έφυγε και κανείς δεν γνώριζε που κατοικούσε. Το ταξίδι άρχισε. Ήταν μεγάλο και δύσκολο. Άλλοτε χιόνιζε και άλλοτε βρισκόταν σε ρημιές, με τον ήλιο να τον ζεματάει. Δεν είχε καταλάβει πως άντεχε. Αργότερα κατάλαβε πως κάθε φορά που συναντούσε δυσκολίες, κάπου εκεί κοντά πάντα υπήρχε κάποια πηγή. Από αυτές τις πηγές έπινε νερό και όλα τα προβλήματα εξαφανίζονταν, λες και γινόταν θαύμα. Μια νύχτα, όπως τις άλλες, έσβησε και μια καινούργια. Μια μέρα ξημέρωσε, αλλιώτικα τις προηγούμενες. Ο ήλιος πρόβαλε αργά, σκορπώντας την πρωινή του ενέργεια, υποσχόμενος πως θα κρατούσε μακριά τα σύννεφα και αυτή τη μέρα. Ο άνδρας βγήκε έξω από τη μικρή σπηλιά που είχε βρει για να περάσει τη νύχτα. Τα πάντα ξυπνούσαν εκείνη τη στιγμή, σιγά, αρμονικά, ήσυχα. Και ενώ παρατηρούσε τη φύση και το μικρό πουλάκι στην άκρη της λακκούβας, άκουσε ένα θόρυβο πάνω στο σύσσιμο. Γύρισε το κεφάλι και είδε ένα γέροντα, τυλιγμένο σε ένα τρίχινο, μακρύ ρούχο. «Καλημέρα σου, άγνωστε». «Καλημέρα και σε σένα», του απάντησε με την επιθυμία κάποιου που είχε πολύ καιρό να μιλήσει. «Ήρθα για σένα», του είπε, «για να σε βοηθήσω για αυτό που ψάχνεις. Έφτασε και για σένα τώρα η μεγάλη ώρα. Και είναι μεγάλη αυτή η στιγμή της συνάντησης με την αλήθεια. Η μεγαλύτερη ίσως στιγμή για τον άνθρωπο που μπαίνει στον κόσμο, στον κόπο να τη συναντήσει. Ήταν δύσκολο πολύ. Το έχω ζήσει, το γνωρίζω. Μα η λύτρωση είναι μεγάλη». «Το βλέπεις εκείνο το βουνό?» είπε ο γέροντας, βγάζοντάς τον από τις σκέψεις. «Εκεί κρύβεται η αλήθεια. Είναι μέσα σε μια σπηλιά. Εκεί την έχουν εξορίσει να ζει. Εκεί είναι το καταφύγιό της, για να εξακολουθεί να υπάρχει και να παρουσιάζεται μόνο σε αυτούς που θέλουν πραγματικά να τη γνωρίσουν. Όταν θα τη συναντήσεις, θα νιώσεις τόσο διαφορετικά και μοναδικά συναισθήματα που θα έχεις μέσα σου τόσο ομορφιά και τόσο σοφία που δεν την έχουν οι άλλοι. Αυτοί που δεν την έχουν δει ποτέ. Ζούσε ένα μύθο, μια πραγματικότητα. Το ψηλό απέναντι βουνό τον περίμενε. Πήρε με αγωνία το μονοπάτι που θα τον οδηγούσε στις ρίζες της αλήθειας. Πριν βραδιάσει, είχε φτάσει. Ένα μεγάλο ποτάμι βρισκόταν εκεί. Ένα ποτάμι που κυλούσε ήσυχα το πεντακάθαρο νερό του. Πριν ξεκινήσει την ανάβαση, έσκυψε στο ποτάμι, έβαλε στις σκούφτες του μπόλικο νερό και ήπιε και δροσίστηκε και έβρεξε το πρόσωπό του. Στη μέση του πλατώματος υπήρχε ένα μεγάλο δέντρο. Τεράστια κλαδιά και με στρογγυλούς κόκκινους και αριστερούς καρπούς. Τι θα τρωνάνε, αναρωτήθηκε. Το ύψος του ήταν μεγάλο και ξεπερνούσε όλα τα υπόλοιπα δέντρα που υπήρχαν γύρω του. Ενώ φωτάρι σκέπαζε τη στήλη του. Στην πλευρά του βουνού έτρεχε νερό πολύ. Από μια μεγάλη πηγή, λες και ήταν η μάνα του νερού. Μια μεγάλη πεταλούδα με πολύχρωμα φτερά πετάρισε χαρούμενα. Ο άνδρας την ακολούθησε μαγεμένος. Η πεταλούδα έκανε μία στροφή γύρω του, κούνησε τα φτερά της χαρούμενα και μπήκε μέσα από το μεγάλο άνοιγμα της σπηλιάς. Κοίταξε τριγύρω, η πεταλούδα είχε καθίσει σε ένα μεγάλο σκαλαθρίκι. Ο άνδρας πλησίασε και τότε την είδε. Μια φιγούρα στο μισοσκόταδο.
κουρέλια κυλιώντας το έδαφος, μαζί με τα άσπρα μακριά μαλλιά της. Εκείνη έστρεψε το κεφάλι της. Ήταν μια γυναίκα, μια γριά, πολύ γριά, ρακένδυτη. Ποια είσαι, ψέλισε. Είμαι η αλήθεια. Η αλήθεια. Μα πήγε να μιλήσει, όμως η γλώσσα του είχε κολλήσει και το στάγινο του είχε στεγνώσει. Εκείνη άρχισε να κλαίει. Τα δάκρυά της άρχισαν να τρέχουν. Έτρεχαν πάνω στα μάγουλά της και όπως έτρεχαν, άρχισαν να σβήνουν τις ρητίδες από το πρόσωπό της. Τα μάτια της έλαψαν και τα χαρακτηριστικά της όλα απόκτησαν σιγά σιγά μια νεότητα. Λες και δεν την είχε αγγίξει ο χρόνος ποτέ. Ζούσε τη μεταμόρφωσή της και ένιωθε πως το σώμα της είχε μια ενέργεια μεγάλη που έμπαινε μέσα στο δικό του σώμα. Νιώθεις όμορφα, γιατί η συνάντησή μας έφερε την επιτυχία, την ευτυχία και στους δυο μας. Γιατί η ευτυχία ομορφαίνει, γλυκαίνει, αγαπά. Φοβήθηκα πολύ με εξαφανίσω στο τέλος. Γι' αυτό ανέβηκα εδώ ψηλά και ζω μόνη και εξοδισμένη χρόνια και χρόνια, αιώνες και αιώνες και θα μείνω εδώ για να ποτίζω με τα δάκρυα της χαράς το δέντρο που συνάντησες έξω από τη σπηλιά. Ο άντρας, συγκινημένος, σαλαφρωμένος, άνοιξε τα χέρια του και την αρκάγιασε τρυφερά. Μια αγκαλιά ζεστή και μεγάλη. Τώρα που θα βγω εκεί έξω, τι θέλεις να τους πω? Πες τους πως είμαι όμορφη.
beautiful, said the truth. A fairy tale. Somewhere in the world, a curious boy searches for the truth. People in his hometown tell him that he will be able to meet with her once he becomes older. But the boy becomes impatient. He seeks for her in nature, at school, in his town, but she is nowhere to be found. His parents explain to him that whoever has met the truth is blessed with beauty, while they warn him all evil on earth had arisen from the prosecutors of the truth, who rejected her, even though truth had put effort to stay by their side. Could it be possible then, he wondered, as if had disappeared forever? As time passes by, and the boy becomes an adult, his anguish to meet the truth becomes greater. All the schooling in the world, all the job-earning experience is not sufficient enough to find her. So, he decides to drop everything and apply himself in finding the truth, in meeting the truth, in seeing her face to face. As the journey begins, he quickly becomes aware of the fact that the voyage will be long and exhausting, with obstacles on his way by the enemies of the truth. But with determination, against hunger and odd weather conditions, he continues his quest. Every time he gets disappointed by his fruitless search, a spring with cool water magically appears to banish his anxiety. One spring morning, as the sun spread his rays on the horizon, promising a cloudless day, the young man, exhausted from his search, came out of his cave, and there, in the daylight, the silhouette of an old man, dressed in rags, appeared in front of him. "I've come for you. I've come to help you with your mission," said the old man, and continued. "The hour has struck for you to meet with truth. A hard journey, where its deliverance is highly rewarding, is coming to an end." I know it, because once I was also seeking for the truth, and when I found her, I devoted myself in helping the brave ones to find her as well. Then, the old man pointed at the mountain and told him that she lives there, in a cave, exiled from the world, but ready to reveal herself to those who truly desire to meet her. And added, "Once you find the truth, you will become a free man, and your mission will be to guide others to a cave, so we will eliminate the existence of all lies." The man, after a long and exhausting time, manages to reach the mountain, as the spring with cool water once more gives him strength to continue his journey. Once he reaches the foot of the mountain, he observes a large river pouring its clear cord of water smoothly. Then he sees a very tall tree filled with red fruits, where an old woman with long white hair, dressed in rags, her face filled with wrinkles, introduces herself. "I am the truth." The man is shocked by her appearance, and the truth starts to weep. As her tears are pouring down, the wrinkles on her cheeks start to disappear. Soon enough, the old woman is transformed into a beautiful young one. The man now feels that he is also transformed by her beauty, as his characteristics become exceptionally beautiful. Truth reveals, those who meet with her become happy, and as happiness brings beauty and love. She also tells him that her tears all along had created the springs where he drank from to encourage his journey. As the man prepares to leave the mountain, the truth yells, "Just don't forget to tell them I'm beautiful."